Γεια σας φίλοι μου. Τι θα φτιάξουμε σήμερα? Σήμερα λοιπόν θα κάνουμε μια υπέροχη πολυμορφική τσαντούλα, η οποία κρατιέται και στο χέρι και στον ώμο. Είναι πολύ εύκολη στην κατασκευή της, δεν θα σας προβληματίσω πολύ. Τα υλικά της είναι απλά. Είναι αυτό εδώ το νηματάκι. Μας έφυγε το από μέσα του. Αυτό, το Natur, το Bugs, το Lurex όμως, έτσι. Αυτό κάνει μια πολύ ελαφριά γυαλάδα, πολύ ελαφριά όμως. Δηλαδή μπορείτε να την κρατήσετε και πρωί, δεν έχει πρόβλημα. Βέβαια, αν θέλετε μπορείτε να το κάνετε και με το απλό, όχι με το Lurex. Λοιπόν, θέλει 6 τέτοια Natur Lurex, 2 κρίκους, οπωσδήποτε, για τα χεράκια της, μεταλλικούς, ένα φερμοάρ στις διαστάσεις που θα σας βγει, γιατί ανάλογα με το χέρι μπορεί να βγει λίγο μεγαλύτερη ή λίγο μικρότερη. Είπαμε ότι χρησιμοποιούμε πάντα φερμοάρ διαχωριζόμενα για να μας βοηθάνε στο ράψιμο. Οπότε μόλις τελειώσετε τα πανελάκια αυτά, μπορείτε να μετρήσετε τις διαστάσεις και αναλόγως να πάρετε ή 30 που είναι αυτό ή 35 εάν είναι λίγο μεγαλύτερο. Οπότε δεν έχουμε πρόβλημα, αυτό εξαρτάται από το χεράκι σας. Το βελονάκι που χρησιμοποίησα εγώ είναι το νούμερο 4, γιατί αυτό το νήμα μπορεί να πλεχτεί και με 5. Επειδή όμως εγώ την ήθελα λίγο πιο στακάτη, γιατί δεν θα την σκληρύνουμε, θα την αφήσουμε να είναι λίγο πιο αεράτη τσάντα, αλλά να μην μας είναι και τελείως τσουβάλι. Ήθελα να είναι τόσο στακάτη όσο πρέπει. Οπότε χρησιμοποίησα το 4 νούμερο βελονάκι επίτηδες. Και μία πολύ ωραία φόδρα, που να την ανοίγουμε και να ανοίγει και λίγο η καρδιά μας, έτσι. Αυτά, τα υλικά της είναι απλά, δεν έχει τίποτα. Τους ποντοδείκτες μας, κλασικά πράγματα, τις καρφιτσούλες μας, αυτά, έτσι. Λοιπόν, να βγάλουμε μερικούς ποντοδείκτες και πάμε να ξεκινήσουμε να δούμε πώς θα τη φτιάξουμε, έτσι. Λοιπόν, καταρχάς, βάζουμε 28, εκτός από την πρώτη θηλίτσα, έτσι, 28 αλυσίδες. Εκεί. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Λοιπόν, εδώ εμείς κανονικά για να γυρίσουμε θα μπαίναμε στον πρώτο πόντο και θα κάναμε 1. Έτσι. Ωραία. Άρα εδώ είναι ο πρώτος μας πόντος. Εδώ λοιπόν πάντα θα βάζουμε ένα μάρκερ να ξέρουμε ότι είναι η καλή μας πλευρά και ότι αυτός εδώ είναι ο πρώτος μας πόντος. Κάντε το παιδιά, γιατί θα μπερδευτείτε στην επιστροφή. Λοιπόν, αυτός είναι ο τελευταίος μας πόντος. Επειδή όμως θέλουμε να κάνουμε μία αύξηση, θα πρέπει να ξαναμπούμε άλλη μία φορά στον πρώτο πόντο. Αυτός λοιπόν ο πόντος είναι ο κανονικός μας. Μπαίνουμε άλλη μία φορά και κάνουμε μία αύξηση. 2 πόντι, έτσι. 3. Πάμε μετρώντας. 4. Λοιπόν, 5. 6. 7. 8. 9. 10. Θα δούμε γιατί μετράμε τώρα την πρώτη σειρά, έτσι. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27,
και φτάσαμε στον τελευταίο μας πόντο. Ο τελευταίος μας πόντος εδώ είναι αυτό που κάναμε για να ξεκινήσουμε, έτσι δεν είναι πόντος αυτός. Λοιπόν, εδώ λοιπόν αφού κάναμε μία αύξηση στην αρχή, θα κάνουμε και μία στο τέλος. Άρα έχουμε 28 και έναν 29. Εντάξει. Λοιπόν, στην επόμενη σειρούλα μας δεν θα κάνουμε αυξήσεις. Αυξήσεις θα κάνουμε μόνο στην καλή πλευρά. Εδώ που έχουμε το μάρκερ, όταν ξεκινάμε από το μάρκερ. Στην αντίθετη πλευρά δεν κάνουμε αυξήσεις. Η διαφορά μας ποια είναι? Κάνουμε ένα στον αέρα, γυρίζουμε και τώρα όλη μας την τζαντούλα θα την μπλέξουμε στον πίσω πόντο, στην πίσω θηλιά. Εδώ έχουμε μία και μία δύο θηλίτσες, έτσι, εδώ δύο. Εμείς τώρα θα πλέκουμε συνεχώς στην πίσω θηλίτσα. Όχι, δεν θα το παίρνουμε όλο μαζί αυτό, θα το παίρνουμε μόνο πίσω. Έτσι, λοιπόν. Πάμε λοιπόν να κάνουμε τη σειρά χωρίς αυξήσεις, αλλά στον πίσω πόντο από εδώ και πέρα, έτσι. Λοιπόν, πάμε. Θα έχουμε 29 πόντους δηλαδή σε αυτή τη σειρά. Δεν βάζουμε αυξήσεις εδώ. Βάλαμε στην προηγούμενη. Οπότε τώρα πάμε να επιστρέψουμε χωρίς αυξήσεις. Θα δείτε γιατί σας είπα να βάζετε μάρκερ στον πρώτο πόντο. Τώρα θα με θυμηθείτε μόλις φτάσουμε στην άκρη. Γιατί είναι πολύ σημαντικό βέβαια να ξέρετε ποια είναι η καλή πλευρά για να ξέρετε πότε θα βάλετε αύξηση, γιατί στην ανάποδη δεν βάζουμε, αλλά είναι και για άλλον έναν λόγο ακόμα. Πάμε έτσι συνεχώς, στην πίσω θηλιά, απλά άριχτα. Τα δύο πανελάκια δεξιά και αριστερά είναι εύκολα, γιατί μέχρι ένα σημείο έχουν αυξήσει, με τα ενίσχυα δεν είναι κάτι. Η περιμετρική με τα τρέσα που θα κάνουμε, εκεί θα κάνουμε λίγα μπάμπλ, να ομορφύνουμε την τζαντούλα μας. Λοιπόν, εδώ, εάν δεν είχαμε βάλει το μάρκερ, αυτόν εδώ τον πόντο, παιδιά, δεν θα τον βλέπατε. Είναι ο πόντος αυτός, τον οποίο δεν θα τον βλέπατε. Είναι αυτός που βάλαμε, ο πρώτος πόντος που γυρίσαμε. Γι' αυτό λοιπόν σας είπα ότι εδώ θα πρέπει να βάλετε... Να το, πιάσαμε και τον πίσω. Θα πρέπει να βάλετε το μάρκερ για να ξέρετε πού είναι ο τελευταίος σας πόντος, γιατί αυτό θα μου τον φάτε αν δεν το κάνετε. Λοιπόν, ένα στον αέρα. Πατάμε εδώ, κάνουμε ένα πόντο, έτσι. Βάζουμε πάλι το μάρκερ μας, εδώ για να ξέρουμε ότι αυτός εδώ είναι ο πρώτος πόντος μας. Και άλλον έναν για αύξηση. Κάθε φορά που είμαστε στην καλή πλευρά λοιπόν θα κάνουμε ακριβώς το ίδιο. Και πάμε τώρα στον πίσω πόντο κανονικά και πλέκουμε όλη τη σειρούλα μέχρι απέναντι. Αυτό. Τώρα λοιπόν, αφού προηγουμένως είχαμε 27 και γυρίσαμε, είχαμε 27 και 2 βάλαμε 29. Τώρα λοιπόν θα έχουμε μαζί με τις αυξήσεις μας αυτή τη σειρά 31. Φτάσουμε στην άκρη, να κάνουμε και εκεί την αύξησή μας, γιατί την κάναμε δεξιά, πρέπει να την κάνουμε και αριστερά. Άμα μου κάτσετε 2 απογεύματα, νομίζω ότι δεν θέλει παραπάνω για να τελειώσει η τσάντα. Είναι πολύ εύκολη στην κατασκευή της. Λοιπόν, και εδώ είναι ο τελευταίος μας πόντος, τον πιάνουμε και κάνουμε 2 μέσα, έτσι, γιατί είναι και η αύξησή μας. Ωραία. Ένα στον αέρα, γυρίζουμε και εδώ πλέον δεν κάνουμε αυξήσεις. Το πάμε ίσια, είπαμε, έτσι, στην ανάποδη σειρά. Μπαίνουμε κανονικά και πλέκουμε στον πίσω πόντο όλη τη σειρά μας ίσια. Αυτό το κάνουμε συνεχώς. Δηλαδή, προσθέτουμε στις 2 άκρες την καλή πλευρά και στην ανάποδη πάντα στον πίσω πόντο, και στην ανάποδη πλευρά απλώς γυρίζουμε τους πόντους με άριχτα.
όλους τους πόντους με άρρηκτα, έτσι. Λοιπόν, πάμε να πιάσουμε τον τελευταίο πόντο που είναι ο τσαχπίνης άλλη μία φορά μαζί. Και μετά θα σας πω τι θέλω να μου κάνετε μέχρι να ανοίξουμε το βίντεο. Μη μου ξεχνάτε πάντως να μου βάζετε τον ποντοδείκτη, δεν θα βρείτε άκρη. Γιατί αυτός ο πόντος ο πρώτος κρύβεται. Πάει πολύ αριστερά και δεν το βλέπουμε εύκολα. Και θέλουμε συγκεκριμένους πόντους, έτσι. Τώρα το κάνω σε μαύρο, θα μπορούσα να το κάνω και σε πιο ανοιχτό χρώμα. Αλλά επειδή σας την ανέβασα τη μαυρούλα έτσι, χωρίς το βίντεο της και σας άρεσε πάρα πολύ και αναγκαστικά την κάνουμε πάλι μαύρη για να τη δείτε πως είναι φυσιολογικά. Έτσι. Λοιπόν, εδώ. Βλέπετε, κοιτάξτε που είναι το μάρκερ. Δεν ξεχνάμε λοιπόν τον πόντο αυτόν. Εκεί. Οπότε τώρα τους τζακώσαμε. Πάμε. Ένα στον αέρα, γυρίζουμε, μπαίνουμε εδώ πάλι μέσα. Εκεί. Βάζουμε πάλι το μάρκερ εδώ σε αυτό το πόντο, για να μην τον ξεχάσουμε. Και ξαναπατάμε άλλη μια φορά μέσα. Λοιπόν. Και έτσι συνεχίζουμε. Τώρα θα έχουμε 33 σε αυτή τη σειρά. Έτσι, είχαμε 29, 31, τώρα θα έχουμε 33. Λοιπόν, εδώ πάλι, στον τελευταίο μας πόντο, εδώ, θα μου κάνετε πάλι θα πατήσετε 2 φορές. Θα μου κάνετε και μια αύξηση εδώ. Στην επιστροφή δεν θα κάνουμε πάλι τίποτα. Στην επόμενη, αφού κάνουμε την αύξηση, θα έχουμε 35. Μετά 37, μετά 39 και μετά 41. Λοιπόν, μόλις φτάσετε στα 41, σταματάτε και ανοίγουμε το βίντεο για να συνεχίσουμε. Έτσι. Λοιπόν, φυλακέ το φτιάχνετε και ανοίγουμε το βίντεο. Λοιπόν, εδώ έχουμε τελειώσει λοιπόν σε αυτή τη σειρούλα τις αυξήσεις. Εδώ αυτό το έχω βάλει για να ξέρουμε πού τελείωσαν οι αυξήσεις μας. Και αυτό εδώ είναι για να ξέρουμε την μπροστινή πλευρά μας, έτσι. Λοιπόν, τώρα ξεκινάμε να πλέκουμε ίσια. Στο τελείωμα της τσάντας μας, να ξέρετε ότι θα έχουμε 23 τέτοια σχέδια. Δηλαδή, μετράμε και αυτό, έτσι. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 σχέδια, έτσι. 23 σχεδιάκια. Αυτό θέλω να μου ξέρετε. Λοιπόν, και πάμε τώρα να κάνουμε τη σειρά μας την ίσια. Αφού τελειώσαμε εδώ, κάνουμε μία αλυσίδα στον αέρα, ίσιες σειρούλες τώρα. Δεν σας φοβάμαι εδώ. Λοιπόν, πάμε εδώ. Κανονικά πλέον μπαίνουμε στον πόντο μας και πλέκουμε κανονικά με άρρηκτα. Μέχρι την άκρη της σειρούλας μας, έτσι. Προσέχουμε να μην χάνουμε πόντους. Εδώ έχω ενώσει και το κουβαράκι μου, το προηγούμενο. Λοιπόν, εδώ. Και πάμε. Ωραία. Εδώ τώρα έχουμε, να ξέρετε, 41 πόντους, έτσι. Έχουμε ολοκληρώσει όλες τις αυξήσεις μας. Πάμε να αρχίσουμε και την άλλη σειρούλα παρέα. Και μετά είπαμε, θέλουμε 23 σχεδιάκια να μου έχετε έτοιμα. Μετά θα ανοίξω το βίντεο να σας δείξω το περιμετρικό κομμάτι, το οποίο ολοκληρώνει την τσάντα μας. Έχουμε δουλίτσα. Μετά θα σας δείξω που θα στερεώσετε το φερμουαράκι, όλα λεπτομερώς. Και για αυτούς που είναι πρωτάριδες σε αυτό το είδος. Ωραία.
Φτάνουμε. Μην μου ξεχνάτε τον τελευταίο πόντο μας, έτσι. Τώρα φαίνεται, είναι αυτός. Το βλέπετε? Νάτος. Ωραία. Κάνουμε ένα στον αέρα, γυρίζουμε, μπαίνουμε στο πρώτο εδώ, έτσι, στον πίσω πόντο και ξεκινάμε να πλέκουμε πάλι την επόμενη σειρά. Αυτές είναι ίσχυες σειρούλες. Οπότε, εγώ θέλω να μου κάνετε, μετρώντας από το πρώτο, που είναι η καλή πλευρά μας, εδώ. Λοιπόν, μετρώντας από το πρώτο, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, έτσι, 8, να μου κάνετε 23 σειρούλες ίσχυες. Και ανοίγω μετά το βιντεάκι για να σας πω τι ακριβώς θα κάνουμε. Έτσι. Λοιπόν, εδώ τελειώσαμε τις 23 σειρούλες μας. Πάμε να μετρήσουμε. Λοιπόν, μετράμε, είπαμε και αυτήν, έτσι. 1, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 23. Για να έχουμε 23, αφού η κάθε αυτή η ανάγλυφη σειρά είναι 2, έχουμε 46 πόντους εδώ. Έτσι, 23 σειρούλες, άρα είναι 46 πόντοι. Και 46 από εκεί. Και 27 είναι η κάτω μας αλυσίδα. Τι γίνεται? Όταν έχουμε ίσιες σειρές και το πλέκουμε γύρω-γύρω, πάντα το πλεκτό μας λίγο στις άκρες ξεχυλώνει. Εδώ λοιπόν, επειδή δεν θέλουμε να μας ξεχυλώσει, τι θα κάνουμε? Θα το μειώσουμε εδώ, πλέκοντας τις πλαϊνές πλευρές του, θα μειώσουμε κατά 6, δηλαδή να μας έχει σύνολο εδώ 40, 40 και 27. Λοιπόν, πώς θα το κάνουμε αυτό? Επειδή εάν κλείσουμε κόμπο με κόμπο, να το, δεν φαίνεται, το βλέπετε. Εάν όμως κλείσουμε αυτό με αυτό, θα πεταχτεί αυτό επάνω. Άρα θα φροντίσουμε πάντα να κλείνουμε αυτό το πόντο, τον κάτω πόντο. Δηλαδή να πλέκουμε αυτό και μετά να πηγαίνουμε εδώ. Όχι το αντίθετο, έτσι, γιατί τότε θα πεταχτεί αυτό προς τα πάνω. Είναι μυστικούλια αυτά τα οποία θα πρέπει να τα ξέρουμε, έτσι, δεν είναι κακό. Λοιπόν, πάμε. Εδώ λοιπόν έχουμε τελειώσει την τελευταία μας σειρά. Μπαίνουμε ξανά στο ίδιο, γιατί θα πάμε έτσι τώρα. Και κάνουμε άλλον έναν πόντο, έτσι. Λοιπόν, και μετράμε. 1, εδώ πάνω, έτσι. 1, 2, 3, 4, 5. Εδώ λοιπόν φτάσαμε σε ένα κόμπο, έτσι. Τώρα λοιπόν θα πηδήξουμε αυτό. Αφού κάναμε εδώ τα 5 και φτάσαμε εδώ, πηδάμε αυτό και κάνουμε ανά 4 μέχρι να κλείσουμε τα 6. Τώρα δηλαδή τι εννοώ? Πηδάμε αυτό. 1 μετράμε. Πάμε δίπλα. Κάνουμε 4 τώρα. 1, 2, 3, 4. Αυτό και εδώ κλείνουμε τώρα, έτσι. Λοιπόν, εδώ. Πάμε δίπλα. Έχουμε κλείσει 2. 2, 3, 4, 5. Λοιπόν, κλείνουμε αυτό πάλι. 3 έχουμε κλείσει μέχρι τώρα. Έτσι. 1, 2, 3, 4, 5. 4 εδώ κλείσαμε. Πάμε. 1, 2, 3, 4. Πέκουμε και αυτό και πηδάμε αυτό. 5 έχουμε κλείσει, έτσι. 5. Λοιπόν, πάμε. 1, 2, 3, 4, 5. Πηδάμε αυτό και εδώ είναι το έκτο μας που κλείνουμε. Τι κάνουμε όμως? Για να κλείσουμε ακριβώς τα ίδια και από εκεί, παίρνουμε ευθεία αυτή τη γραμμούλα μας και ξέρουμε ότι από εδώ ξεκινάνε τα κλεισίματα της άλλης μας σειράς.
Κοριτσάκια μου, αν σας μπερδεύω, μπορείτε να κλείσετε στην τύχη 6 πόντους. Αλλά επειδή εμένα δεν μου αρέσει να κλείνω στην τύχη, γι' αυτό σας τα έχω μετρημένα ανά 5 και να κλείνουμε το εσωτερικό για να γίνει τέλεια, έτσι. Μπορείτε όμως εσείς, αν θέλετε, να το κάνετε στην τύχη. Εμένα δεν μου αρέσει να το κάνουμε στην τύχη. Λοιπόν, πάμε τώρα, αφού έχουμε κλείσει τα 6 μας, να πλέξουμε κανονικά τους υπόλοιπους πόντους μέχρι τον πάτο. Εκεί, ένα μέσα, ένα έξω είναι, έτσι. Εκεί. Ωραία. Εδώ. Εδώ. Λοιπόν, και εδώ, μην το ξεχάσετε αυτό. Και φτάσαμε στην κάτω μας σειρούλα, όπου εδώ θα κάνουμε 2, έτσι, για να γυρίσουμε κάτω. Ξαναμπαίνουμε στο ίδιο. Τραβάμε λίγο. Αυτό θα ραφτεί, δεν θα φαίνεται καθόλου. Και πάμε τώρα στην κάτω σειρά μας, έτσι. Θα πάμε να κάνουμε και την από εκεί πλευρά παρέα, γιατί θέλω να βγει το κλείσιμό μας ωραίο. Αυτό, αν θέλετε, μπορείτε να το κάνετε και στα πλάγια της τσάντας, γιατί πολλές τσάντες καμιά φορά, όταν είναι χοντρό το νήμα, όταν είναι ψηλό δεν έχει πρόβλημα. Όταν όμως είναι χοντρό το νήμα, είδατε που κάνει ένα ξεχύλωμα. Εάν η πλέξη είναι έτσι, μπορούμε να κλείσουμε πόντους στα πλάγια, λίγους, έτσι, ώστε να μαζευτεί λιγάκι η τσαντούλα μας. Αν βέβαια το νήμα είναι ψηλό, δεν χρειάζεται. Μπορείτε να βάλετε μισό νούμερο βελονάκι μικρότερο στα πλάγια και να είναι το ίδιο αποτέλεσμα. Αλλά εδώ είναι χοντρό, οπότε το ήθελε λίγο, βλέπετε. Πως έστρωσε εδώ. Γιατί αν το είχαμε κάνει 1-1-1 θα κάνει λίγο έτσι. Ενώ έτσι έρχεται ακριβώς πρόσωπο. Πάμε να φτάσουμε στην άλλη πλευρά του πάτου μας. Σκοπός είναι σε κάθε βιντεάκι να μας μένει και από κάτι, Θα σας δείξω τώρα πώς γιατί τελειώνει το κουβαράκι μου. Είναι το 4ο αυτό, να ξέρετε. 6 θα μας πάρει, γιατί είναι και τα υπόλοιπα. Θα σας δείξω πώς το ενώνω εγώ. Εγώ δεν το ενώνω με κόμπο, το καίω. Θα σας το δείξω. Λοιπόν, φτάσαμε εδώ. Κάνουμε άλλο ένα εδώ για να γυρίσουμε προς τα πάνω. Και πάμε εδώ. Επειδή όμως αυτός ο κόμπος μας είναι λίγο ξεχυλωμένος, μπορούμε να μπούμε λίγο πιο μέσα για να μην μας ξεχυλώσει. Εντάξει. Λοιπόν, και πάμε εδώ. Εδώ, κανονικά. Λίγο πιο μέσα, να πιάσουμε 2 δηλαδή. Έτσι. Εδώ. Μου αρέσει να μην είναι πολύ μέσα. Γι' αυτό παιδεύομαι λίγο να μπω εδώ. Εδώ. Ωραία. Εκεί. Εδώ. Εδώ δεν θέλω να μπω σε αυτήν την τρύπα. Θέλω λίγο πιο κοντά στην άκρη. Εκεί. Εκεί. Εδώ. Ωραία. Εδώ και πάμε στα κλεισίματά μας τώρα. Λοιπόν, αυτό είπαμε το τρώμε. Έτσι. Μη σας μπερδεύει αυτό εδώ. Σταματήσαμε εδώ τις αυξήσεις, θα να το βάλω να μην σας μπερδεύει. Λοιπόν, εδώ είναι το κλείσιμό μας, το πρώτο. Οπότε τώρα δεν το χρειαζόμαστε αυτό. Πάμε δίπλα, πηδάμε αυτό, μπαίνουμε εδώ. Και κάνουμε τώρα πάλι 5. 1, 2, 3, 4, 5. Εδώ το τρώμε. 1. Είναι το δεύτερο τώρα, έτσι. 2. 2, 3, 4, εδώ, 4, 5. Εδώ είναι το τρίτο μας κλείσιμο. 1, 2, 3, 4, 5. Εδώ είναι το τέταρτο. 1, 2, 3, 4,
5. Εδώ είναι το 5ο. Και έχουμε άλλο ένα. 1, 2, 3, 4, 5. Να το και το τελευταίο μας. Πηδάμε. Κάνουμε και το τελευταίο κλείσιμο και μόλις φτάσουμε επάνω, εκεί, μπαίνουμε εδώ, έχουμε κάνει το δεύτερο εδώ μέσα, είδατε είχαμε κάνει το πρώτο, τώρα κάναμε και το δεύτερο, μπαίνουμε εδώ, τραβάμε και κλείνουμε. Έτσι, και τελείωσε και αυτή μας η πλευρά. Να το κάναμε λοιπόν 2 ίδια, θα σας δείξω το κόλλημα, δεν το ξέχασα. Απλώς δεν μας τελείωσε το νήμα, αλλά εγώ θα σας το δείξω. Λοιπόν, εδώ το τραβάμε, το τελειώσαμε αυτό. Κάναμε λοιπόν ακριβώς 2 ίδια, 23 σχέδια συνόλου, σας το γράφω κιόλας. Ακριβώς 2 ίδια κομμάτια, ακριβώς οι 2 ίδια κομμάτια, έτσι. Λοιπόν, κάντε μου και εσείς το ίδιο και θα ανοίξω το βιντεάκι για να συνεχίσουμε. Πάμε όμως ένα λεπτούλι να σας δείξω πώς κολλάμε το νήμα. Αυτό είναι το παλιό, αυτό είναι το καινούριο. Έτσι. Εκεί. Το κόβουμε λιγάκι όσοι είναι ξεφτισμένο. Ωραία. Και παίρνουμε τον αναπτήρα. Και με τα 2. Δεν καίει, παιδιά, μην φοβηθείτε, δεν καίγεστε. Το καίμε αρκετά, δεν καίγεστε. Λοιπόν, το καίμε αρκετά, έτσι. Τα αφήνουμε να κρυώσει. Αυτό, αν δείτε τώρα, δεν φεύγει με τίποτα, έτσι. Εάν έχει πολύ μεγάλη μυτούλα, το κόβουμε και λιγάκι στην άκρη. Και είναι έτοιμο. Και δεν φαίνεται τίποτα. Δεν είναι ανάγκη να κάνετε κόμπο. Εάν θέλετε, το καίτε ακόμη πιο πολύ. Δηλαδή, όσο το καίτε, τόσο αυτό λιώνει. Να το. Και κολλάει. Να το. Να το. Και μετά το κόβετε λίγο στην άκρη και έχει ενωθεί η κλωστή μας. Να το. Αυτό είναι. Και δεν φαίνεται τίποτα, το κρύβετε μέσα. Ενώ με τον κόμπο, κακά τα ψέματα, τώρα ή μπρος ή πίσω θα φαίνεται. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Είπαμε. Συνεχίζουμε μέχρι να μου φτάσετε γύρω-γύρω. 40, αφού κλείσαμε τα 6, είχαμε 46. Κλείσαμε τα 6, 40 και 27. Έτσι. Δηλαδή σύνολο έχουμε 180 και 80, 107 πόντους, έτσι. Τα ανοίγω μετά για να δούμε πώς θα συνεχίσουμε. Αυτή είναι η καλή πλευρά, άρα γυρίζουμε εδώ την ανάποδη. Βγάζουμε το ένα για να κάνουμε πρώτα αυτό. Τι κάνουμε? Παίρνουμε τη φόδρα, εγώ θα βάλω αυτήν την ωραία φόδρα. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Πάμε εδώ. Εκεί, το βάζουμε πάνω, αφήνουμε περιθώριο, έτσι, αφήνουμε το περιθώριο και πάμε να κόψουμε. Όπως είναι το σχέδιο της τσάντας μας, έτσι. Αφήνοντας ένα περιθώριο για να βάλουμε τις καρφιτσούλες μας και να το ράψουμε. Λίγο πιο μέσα, εδώ κάτι έχει από κάτω και με ενοχλεί, τα χερούλια είναι. Ένα λεπτό ρε παιδιά, γιατί έχουμε πήξει εδώ πέρα. Λοιπόν, εκεί και πάμε τώρα επάνω. Ωραία, ωραία. Τελείωσε. Αυτό ήταν. Αυτό τώρα το κομμάτι μου το πάτε κάτω, έτσι, και μου κόβετε άλλο ένα ακριβώς ίδιο κομμάτι. Είναι για το άλλο κομματάκι της τσάντας μας, έτσι. Λοιπόν, κόβουμε και το άλλο κομμάτι ίδιο. Πιστεύω ότι το βίντεο είναι τελείως αναλυτικό.
γιατί θέλω να την κάνουμε μόνοι μας. Βέβαια μπορούσα να τη στείλω, αλλά δεν θέλω να στέλνω όλες τις τσάντες στο Τζαντά. Θέλω να κάποιες από αυτές να τις κάνουμε και παρίτσα. Οπότε είπα να την κάνουμε αυτή μαζί. Γιατί σας άρεσε πολύ η πολυμορφική, οπότε λέω ας την κάνουμε παρίτσα. Ωραία, 2 κομμάτια ίδια τα κόψαμε. Έτοιμο αυτό. Αυτά τα 2 κομματάκια είναι έτοιμα. Και πάμε τώρα να φτιάξουμε το μακρύ κομμάτι, το οποίο θα ενώσει αυτά τα δύο. Είδα ότι σας άρεσε πάρα πολύ η πλέξη στάχη. Είπα λοιπόν το πλαϊνό κομμάτι να το κάνουμε με την πλέξη στάχη που σας άρεσε. Λοιπόν, ξεκινάμε, θα μετρήσουμε μετά πόσα κομπάκια χρειάζονται μέχρι επάνω για να έρθει ακριβώς γύρω-γύρω το κομμάτι μας. Εδώ έχουμε, όπως βλέπετε, μετρήσει το κομμάτι. Εγώ επίτηδες το έφτιαξα το κομμάτι για να μπορέσω να μετρήσω από πού μέχρι πού θα πρέπει να πάει αυτό και πού θα καταλήξει. Έτσι, για να είμαστε σίγουροι ότι γύρω-γύρω θα το πάρει. Για να σας πω ακριβώς τα μέτρα, γι' αυτό το έφτιαξα. Και πάμε τώρα να σας δείξω πώς θα το δημιουργήσετε εσείς και θα το δημιουργήσουμε και μαζί. Λοιπόν, θα μαζεύουμε αυτά για να μην μας ενοχλούν. Εδώ. Θα βάλουμε λίγο στην άκρη. Και πάμε να δούμε πώς θα φτιάξουμε το πλαϊνό μας κομμάτι. Λοιπόν, το πλαϊνό κομμάτι, αυτό ενοχλεί, εδώ. Λοιπόν, το πλαϊνό κομμάτι θα βάλουμε 19 αλυσίδες. Αυτό δεν μετράει και πάμε τώρα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Βάλαμε 19 γιατί θέλουμε στο τέλος να έχουμε 18 άριχτα. Οπότε πατάμε στο, όχι σε αυτό που είμαστε, στο παραδίπλα και κάνουμε, τώρα θα μας βγουν 18. 1, 2, 3, άριχτα έτσι. 4, 5, 6, 6 μείναμε, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Τελειώσαμε. Λοιπόν, πάμε τώρα να δημιουργήσουμε το σχέδιό μας. Αυτό το μυστικό που θα σας πω είναι ότι όταν γυρίζουμε δεν θα κάνουμε ένα στον αέρα. Θα πάρουμε ένα ποντοδείκτη για να μην μπερδεύεστε. Και θα το βάλουμε στο γύρισμα, να ξέρουμε. Λοιπόν, και πάμε, γυρίζουμε και πάμε κατευθείαν να κάνουμε το άριχτό μας, έτσι, κατευθείαν όμως, εδώ. Λοιπόν, ένα βουβό και βάζουμε τον ποντοδείκτη μας εδώ να ξέρουμε ότι είναι ο πρώτος μας πόντος, για να μην μας μένουν κενό καθόλου τρύπες στην άκρη. Εγώ αυτό δεν θέλω, έτσι. Ένα βουβό, ένα ποδαράκι, ένα μισό, συγγνώμη. Ένα βουβό, ένα μισό ποδαράκι, δηλαδή μπαίνουμε και τα βγάζουμε και τα τρία. Αυτό είναι το μισό, έτσι. Ένα βουβό, ένα μισό. Ένα βουβό, ένα μισό. Ένα βουβό, ένα μισό. Και πάμε έτσι μέχρι το τέλος της σειρούλας μας.
μισό, ένα βουβό, ένα μισό και ένα βουβό. Εντάξει, εκεί. Λοιπόν, τελειώσαμε τη σειρούλα μας, έχουμε γυρίσει, μπαίνουμε στο πρώτο, εκεί, χωρίς να κάνουμε ένα στον αέρα. Κανονικά θα πρέπει να κάνουμε ένα στον αέρα, δεν κάνουμε. Μπαίνουμε εδώ και συνεχίζουμε να κάνουμε τώρα όλη τη σειρά άριχτα. Ένα. Όλη τη σειρούλα μας. Όπου βλέπουμε τρυπούλα, μπαίνουμε και κάνουμε ένα άριχτο, έτσι. Σας την έχω ξαναδείξει την πλέξη αυτή το στάχι, αλλά είπα να το κάνουμε λίγο εδώ μαζί, να το δείτε κιόλας. Επειδή είναι μαύρο, εάν δεν σας βολεύει εδώ η πλέξη αυτή, μπορείτε να δείτε το βίντεο που είναι αποκλειστικά η πλέξη στάχη. Αν και νομίζω ότι είναι τόσο εύκολη που δεν θα έχετε πρόβλημα ούτε στο μαύρο, αλλά εντάξει, εγώ το λέω για όποιον θέλει να δει μόνο την πλέξη. Λοιπόν, και εδώ φτάσαμε στον ποντοδείκτη μας, οπότε εδώ μέσα κάνουμε το τελευταίο μας άριχτο. Γυρίζουμε χωρίς να κάνουμε τίποτα, έτσι, και πάμε εδώ τώρα και αρχίζουμε πάλι να κάνουμε ένα βουβό. Εδώ, εάν σας είναι εμφανής ο πόντος, δεν χρειάζεται ο ποντοδείκτης. Εγώ τον βάζω για κάποιες που δεν είναι πολύ έμπειρες και μήπως ψάχνουν τον τελευταίο πόντο στο τέλος της σειράς, έτσι. Γι' αυτό το βάζω. Λοιπόν, ένα βουβό, ένα μισό ποδαράκι. Παίρνουμε, μπαίνουμε και τα κλείνουμε και τα τρία. Ένα βουβό, ένα μισό. Ένα βουβό, ένα μισό. Ένα βουβό, ένα μισό. Ένα βουβό, ένα μισό. Και πάμε μέχρι το τέλος σειράς. Μας έφυγε, δεν πειράζει όμως. Στην επόμενη σειρούλα μπαίνουμε, έτσι, και ξεκινάμε κανονικά τα άριχτά μας. Όπου βλέπουμε τρυπούλα μπαίνουμε και κάνουμε το άριχτο, έτσι. Να το. Και το σχέδιό μας τώρα βγαίνει από αυτή την πλευρά. Ενώ το κάνουμε από την άλλη, το σχέδιο θα μας βγαίνει από εδώ. Το μυστικό λοιπόν όλης της ιστορίας, γι' αυτό ήθελα να σας την ξαναδείξω την πλέξη, είναι ότι όταν γυρίζουμε δεν κάνουμε στον αέρα τίποτα. Για να γίνει η άκρη μας συμπαγής, ώστε να μπορούμε μετά να πιάσουμε καλύτερα, εδώ, να έχουμε ευκρινέστατες τρυπούλες, ώστε να πιάσουμε τα πλαϊνά, έτσι, γι' αυτό το κάνουμε. Και στην τελευταία μας. Λοιπόν, εδώ τώρα γυρίζουμε και κάνουμε πάλι το σχέδιό μας, έτσι. Μπαίνουμε εδώ και κάνουμε το βουβό, βάζουμε εδώ τον ποντοδείκτη μας, έτσι, και μισά. Βουβό, μισό, βουβό, μισό. Στο τέλος λοιπόν τώρα, εδώ, είναι εμφανέστατες οι τρύπες, δηλαδή μία τρύπα είναι εδώ, νάτι, και η άλλη τρυπούλα είναι εδώ. Η άλλη τρυπούλα είναι εδώ και η άλλη τρυπούλα είναι εδώ. Δηλαδή φαίνονται πάρα πολύ καλά με αυτόν τον τρόπο οι τρύπες. Νάτες, τις βλέπετε. Εκεί λοιπόν θα πατήσουμε στο τέλος για να κάνουμε γύρω-γύρω το περιμετρικό άριχτο. Γι' αυτό το κάνω, το ότι δεν σηκώνω ένα στον αέρα, για να μην γίνονται πολύ μεγάλες αυτές οι τρύπες και μας ξεχυλώνουν στο τελείωμα. Έτσι. Λοιπόν, πώς το συνεχίζουμε τώρα αυτό, το κάνουμε μεγάλο, παιδιά μου, έτσι. Να μετρήσουμε εδώ, να δούμε ακριβώς πόσο μεγάλο το κάνουμε. Τώρα ερχόμαστε εδώ και μετράμε. Εγώ το έχω μετρήσει, έτσι. 1,
Εδώ έχουμε κάνει και μία σειρά άριχτα για να το ενώσουμε. Αυτό είναι το τελείωμά μας. Εδώ, από εδώ ξεκινήσαμε, από εδώ ξεκινήσαμε και εδώ τελειώνουμε και κάνουμε και μία σειρούλα ακόμα άριχτα για να μπορούμε να το συνδέσουμε εδώ πάνω ένα με ένα πόντο. Λοιπόν, έχουμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42. 42 σχεδιάκια θα μου μετρήσετε για να είναι εντελώς ίσιο. Μετά θέλω να μου κάνετε μία περιμετρική σειρά γύρω-γύρω, έτσι, μία περιμετρική σειρά γύρω-γύρω και μετά τι θα κάνουμε για να το ενώσουμε. Εδώ από αυτήν την πλευρά το έχω ενώσει. Πάμε λοιπόν τώρα να κάνουμε το ίδιο. Βλέπετε τι έκανα, στην από εδώ πλευρά. Πιάνουμε πάλι, έχω βάλει εδώ το ποντοδείκτη μου και πιάνουμε την άκρη από το κομμάτι μας. Πάμε και στην άλλη πλευρά και πιάνουμε πάλι την άκρη από το κομμάτι μας. Έτσι, ωραία. Τι κάνουμε τώρα. Διπλώνουμε αυτό, να βρούμε ακριβώς το κέντρο. Εκεί. Είμαστε κέντρο. Πάμε εδώ, βάζουμε ένα ποντοδείκτη. Τώρα βέβαια είναι και ο ψυχαναγκασμός ο δικός μου που θέλω να είναι ολόισια, αλλά εντάξει. Αυτό μπορεί να μην, αν κάποιος δεν θέλει δεν το κάνει, αλλά εγώ δεν μπορώ να μην το κάνω. Λοιπόν, πάμε εδώ. Εδώ λοιπόν αυτό πρέπει να μας πέσει στο κέντρο αυτού νου. Πάμε να βρούμε τα κέντρα. Εκεί. Εκεί. Έτσι. Οπότε αυτό πρέπει να μας έρθει εδώ. Το βλέπετε? Πάμε να το κάνουμε. Όπα, το πιάσαμε. Εντάξει. Πάμε και από την άλλη να το κάνουμε το ίδιο. Εδώ το διπλώνουμε. Ωραία. Πού είναι το μάρκερ? Να το. Πάμε και εδώ. Και πάμε να το τσακώσουμε εδώ τώρα. Τώρα ένα από τα δύο πρέπει να το βγάλουμε. Να βγάλουμε αυτό. Ωραία. Εντάξει. Τώρα λοιπόν, αν θέλετε, μπορείτε να το στερεώσετε και εδώ. Μας είναι πολύ χρήσιμα τα μάρκερ σε αυτή την περίπτωση. Βγάλουμε μερικά ακόμα. Και εδώ. Και από εδώ το ίδιο. Εκεί. Να βρούμε εδώ πώς να μας έρθει ακριβώς εδώ. Βλέπετε τι ωραία. Για να μην έχουμε πρόβλημα στο ράψιμο μας κανένα μετά, έτσι. Και από εδώ. Οπότε τώρα το έχουμε, έλαντε, δεν περνάει. Εκεί. Λοιπόν, τώρα το έχουμε τσακώσει πολύ καλά. Οπότε, πάμε τώρα, βλέπετε πως ήρθε ωραία. Για να μην μας φεύγει πόντο, τίποτα. Να βγει η τσάντα τέλεια. Τώρα λοιπόν, τι μου κάνετε? Δεν είναι πολύ απλό, έτσι θα το ράψουμε πόντο με πόντο. Έτσι είναι μετρημένοι πόντι, μη φοβάστε τίποτα τώρα. Λοιπόν, καταρχάς θα μου ξεκινήσετε από εδώ, από αυτή την πλευρά. Θα μου ράψετε πόντο. Μόλις έρθετε εδώ, θα μου πιάσετε αυτούς τους δύο και θα συνεχίσετε από εδώ μέχρι να το ράψετε τελείως. Μόλις φτάσετε εδώ, θα μου το γυρίσετε
και θα αρχίσετε να ράβετε πόντο με πόντο όλο το κομμάτι, έτσι. Θα σας έρθει, παιδιά μου, ακριβώς, μην ανησυχείτε, έτσι, να το, θα σας έρθει ακριβώς, έτσι, τακ, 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 γύρω-γύρω όλη την τσάντα. Λοιπόν, μόλις μου την ενώσετε, μόλις την ενώσετε, θα ανοίξω εγώ το βίντεο πάλι, για να τη στολίσουμε, γιατί κοιτάτε τι σας έχω εδώ. Εκτός από αυτό, που θα το βάλουμε εδώ πάνω, εδώ, δεν θέλω να το βάλουμε στην πάνω πλευρά, θα το βάλουμε λίγο πιο κάτω για τσαχπινιά. Εδώ θα βάλουμε αυτό για να φωτίσει. Και κοιτάξτε τι σας έχω εδώ που θα σας τη δείξω μόλις ανοίξουμε το βίντεο. Έχω μία φούντα υπερπαραγωγή, την οποία θα βάλουμε εδώ, εκεί, εδώ θα μπει το handmade και από κάτω θα είναι η φούντα μας, η οποία είναι σασιμί, όπως ακριβώς και το handmade, όπως ακριβώς και η φόδρα που έχει εσωτερικά η τσάντα μας, έτσι. Επειδή μου αρέσει λίγο έτσι, να τις κάνουμε κάτι τσαχπινιές, έτσι. Να τη φόδρα μας. Είπα να κάνουμε, δηλαδή να το κάνουμε ασημί μαύρο. Λοιπόν, ετοιμάστε μου, ράψτε τη και ανοίγω να τη στολίσουμε, έτσι. Πριν βάλουμε τη φόδρα, εδώ είμαστε στην καλή, έτσι. Πριν βάλουμε τη φόδρα, τι θα κάνουμε? Έχουμε πει ένα μυστικό ότι το φερμουάρ το διαχωριζόμενο μπαίνει ευκολότερα. Γιατί μπορούμε να τα ανοίξουμε. Βλέπετε? Οπότε, τι κάνουμε? Πριν βάλουμε τη φόδρα, πάμε εδώ, το γυρνάμε προς τα πίσω και βάζουμε το φερμουάρ μας. Γιατί το βάζουμε τώρα? Γιατί πάνω από το φερμουάρ μετά θα βάλουμε τη φόδρα και θα ράψουμε μαζί και είναι πολύ εύκολο. Πάμε. Εδώ. Εκεί. Είδατε πόσο εύκολο είναι με το διαχωριζόμενο. Γιατί δεν μας κλείνει το φερμουάρ να μας ενοχλήσει και μετά το ενώνουμε και το αφήνουμε μέσα. Ή το κόβουμε. Ό,τι θέλουμε το κάνουμε. Να το. Εκεί. Εντάξει, βάλαμε το φερμουάρ. Πάμε στην άλλη. Είμαστε πάλι εδώ στην καλή πλευρά, έτσι, μην μου μπερδευτείτε. Γι' αυτό έχω βάλει τα μάρκερ εδώ και εδώ, για να ξέρω ότι είμαστε στην καλή πλευρά. Πάμε εδώ τώρα. Αυτό λοιπόν τώρα πρέπει να μπει, να το, έτσι, έτσι αντικριστά. Εκεί το λυγίζουμε λιγάκι, για να το βάλουμε στο ίδιο σημείο που βάλαμε το αντίθετό του, έτσι, εκεί. Ωραία, σωστοί είμαστε. Πάμε να βάλουμε καρφιτσούλες. Το έχουμε βάλει όμως στην ίδια απόσταση από εδώ. Θέλει λίγο. Εκεί είμαστε. Για να βγουν ακριβώς. Εκεί. Ωραία. Πάμε τώρα να βάλουμε και εδώ. Εκεί. Ωραία. Πάμε. Και εδώ. Είναι σωστό από εδώ. Νομίζω ότι θέλει λίγο πιο μπροστά, γιατί βλέπω το φερμουάρ περισσεύει από εδώ. Άρα το βάζουμε λίγο πιο μπροστά. Δηλαδή σας οδηγεί και το φερμουάρ, έτσι. Να το. Θέλει λίγο πιο εδώ. Θέλει εκεί. Όπως είναι το άλλο. Γιατί αν δεν έρθει ακριβώς, δεν θα σας έρθει και πίσω. Εκεί είναι τώρα το σωστό. Ωραία, και συνεχίζουμε. Βάλαμε και εδώ. Μια χαρά είναι. Βάζουμε και εδώ. Και βάζουμε και εδώ. Ωραία.
Τώρα, αυτό, εάν θέλετε, βλέπετε, ένα λεπτό γιατί μάγκωσε, να το βάλουμε σωστά, εκεί, κάτω, να το, βλέπετε. Εάν θέλετε αυτό μπορείτε να το αφήσετε και μέσα, δεν μας ενοχλεί καθόλου. Ράβετε το φερμουαράκι, έτσι. Πάμε τώρα να τα ανοίξουμε για να ράψουμε τη φόδρα. Αφού λοιπόν έχουμε βάλει τα φερμουάρ και στα δύο, να βάλουμε και εδώ για να είμαστε σίγουροι να μην μας φύγει από τη θέση του. Αφού τα βάλαμε λοιπόν, ερχόμαστε στη φόδρα. Τώρα πλέον έχουμε έτοιμο το φερμουάρ. Οπότε παίρνουμε τη φόδρα μας, τη γυρίζουμε εκεί και βάζουμε μαζί με το φερμουάρ, βάζουμε και τη φοδρούλα μας. Το βλέπετε? Τώρα εγώ διάλεξα τη στραφταλιζέ, εσείς αν θέλετε βάλετε και μονόχρωμη φοδρούλα, έτσι, δεν είναι ανάγκη να βάλετε. Εγώ είμαι και λίγο του. Τι φέρνουμε εδώ, γύρω τη φοδρούλα, έτσι. Εκεί, δίπλα στο φερμουαράκι μας. Εκεί, ωραία. Και μου τη βάζετε γύρω τώρα, έτσι. Μας πειράζει πόσο μέσα θα μείνει, αρκεί να μας έρθει πρόσωπο με το πλαϊνό, Εκεί γύρω. Και αφού βάλετε τις καρφιτσούλες γύρω, μετά μου τη ράβετε, έτσι. Εκεί. Και όποια έχει όρεξη μπορεί εδώ να κάνει και ένα τσεπάκι, ό,τι θέλετε. Κοίτατε τι ωραία που έρχεται, εκεί. Το διπλώσουμε πρώτα. Ωραία. Βλέπετε πώς το διπλώνω. Το τραβάω λίγο και το φέρνω ακριβώς με την κουρμπίτσα που κάνει εδώ πέρα. Με το βάλ σημείο. Εκεί. Να βάλουμε και ένα στη μέση. Και μου το πάτε μέχρι πάνω τώρα. Πάλι έτσι λίγο το βάλ του, μην το χάσουμε. Εκεί. Πάρουμε μια καρπιτσούλα. Ωραία. Και εδώ πάλι, γύρω. Είδατε τι ωραία που γίνεται. Αρκεί να κόψουμε σωστά τη φόδρα. Αυτό είναι όλο το κόνσεπτ. Λοιπόν, να γυρίσουμε και αυτό εδώ, να το έχουμε έτοιμο. Εκεί, ωραία. Πάει και αυτό. Ακρούλα, να έχουμε και το φερμουάρ μας. Να είναι πιασμένο και το φερμουάρ. Να το... Λοιπόν, τελειώσαμε τη φόδρα στο ένα. Τι θα σας δώσω τώρα να μου κάνετε. Λοιπόν, ράβετε τη φόδρα εδώ. Βάζετε το άλλο κομμάτι τη φόδρα από την ανάποδη πλευρά. Προσοχή. Εδώ, έτσι. Μουράβετε αυτό. Μουράβετε και αυτό. Και η τσάντα μας έχει σχεδόν τελειώσει. Δηλαδή, αφού τα κάνω κι εγώ, ανοίγω το βίντεο μετά για να σας δείξω πώς θα ενώσουμε την πλαϊνή λωρίδα στα δύο κομμάτια μας και πώς θα βάλουμε μετά τα χερούλια μας στο πάνω μέρος. Έτσι, είναι, από εδώ και πέρα, δηλαδή όλη η δυσκολία της τσάντας ήταν αυτό. Από εδώ και πέρα τα πράγματα είναι πάρα πολύ απλά. Λοιπόν, τελειώστε μου τα ραψίματα και ξανανοίγω να την ολοκληρώσουμε. Λοιπόν, κορίτσια μου, η τσαντούλα μας είναι έτοιμη. Πάμε να τη δούμε λίγο μέσα. Λοιπόν, είναι έτσι. Δεν έγινε φοβερή? Λάμπει όλη, Από τη μία πλευρά
Εγώ σας την έχω φτιάξει για να τη δείτε. Έκανα και μια τσαχπινιά εδώ, γιατί μου αρέσει πάντα. Έκανα μια φουντίτσα και της έβαλα και λίγο ασημί για να είναι ασορτή με το εσωτερικό. Πάμε εμείς τώρα να το φτιάξουμε αυτό από την άλλη πλευρά και να σας δείξω πώς θα κάνουμε και τη φουντίτσα και όλα, έτσι. Λοιπόν, πάμε εδώ. Εκεί. Βάζουμε το χερουλάκι μας εδώ και προσπαθούμε να βάλουμε τους ποντοδείκτες μας στη γωνία, γιατί εκεί θα το ράψουμε. Να το. Τώρα, βέβαια θα ζοριστούμε λίγο να το κλείσουμε, αλλά δεν πειράζει, για να μπορούμε να το κρατήσουμε. Έλα. Μπήκε. Δεν μπήκε, θα μπει όμως. Και λίγο πιο έξω μάλλον. Εκεί, μπήκε. Πάμε και από την άλλη μεριά. Εκεί, πάλι. Το ίδιο. Έτσι ίσα ίσα λίγο να κρατηθεί για να μπορέσουμε να το ράψουμε. Αυτό είναι το ζητούμενο. Θα μπει. Μπήκε. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα. Παίρνουμε τη βελονίτσα μας, έχουμε περάσει κλωστούλα. Έτσι. Ανοίγουμε την τζαντούλα μας για να μας δίνει χέρι, να μπορούμε να το ράψουμε. Μπαίνουμε εδώ. Εκεί. Και προσπαθούμε, επειδή είναι το σημείο που ενώνονται οι φόδρες, οπότε δεν υπάρχει νήμα από κάτω. Μπαίνουμε εδώ. Και μπαίνουμε και εδώ. Πάλι στο σημείο που ενώνονται οι φόδρες μας από μέσα. Εκεί. Κάνουμε 2-3 πονταρισούλες στα ίδια σημεία. Πρέπει να ξαναβγούμε κάπου εδώ, να το. Εκεί, σφιχτά. Και εδώ. Ωραία. Εκεί. Άλλη μία φορά να μπούμε, αν και δεν χρειάζεται, γιατί είναι ήδη αρκετά σταθερό. Και εδώ. Εκεί. Τώρα, αν θέλουμε, το στερεώνουμε εδώ. Βλέπετε που έμπαινα και έβγαινα. Στο σημείο που είναι η ένωση της φόδρας. Για να μην μπεδέψουμε καθόλου τη φόδρα. Έτσι. Να μην τρυπήσουμε. Εκεί. Το στερεώνουμε. Βέβαια αυτό μετά εγώ θα το κάψω. Έτσι, να μην μας ξεφτύσει. Το αφήνουμε εδώ. Το κόβουμε. Και μετά θα το κάψω. Πάμε από την άλλη μεριά. Εκεί. Βλέπετε. Πάμε από την άλλη μεριά και κάνουμε ακριβώς το ίδιο. Σας κάνουμε ένα κομπάκι. Και το κομπάκι θα το κάψουμε, έτσι, μετά. Μην το ξεχάσουμε και μας μαδίσει τσάντα. Πάμε εδώ. Στην ακρούλα μας πάλι. Μπαίνουμε. Τώρα ο ποντοδείκτης δεν χρειάζεται πια. Μπορούμε να το βγάλουμε για να μην μας ενοχλεί. Και μπαίνουμε εδώ, σε σημείο που να μην έχει φοδρούλα, έτσι, να το. Ράβουμε. Ξαναμπαίνουμε εδώ. 3 φορές εγώ το περνάω, για να είμαστε και σίγουροι. Εκεί. Το γυρνάω μέσα. Να βγούμε σε σημείο που να μην έχει φόδρα, εκεί. Και το στερεώνουμε. Όλα αυτά μετά, εγώ τα σπαγκάκια, θα τα στερεώσω και θα τα κάψω, έτσι. Ένα κομπάκι. Καλά, το σφίγγουμε. Ωραία. Και το κόβουμε. Οπότε, εδώ τώρα τι έχουμε κάνει. Έχουμε στερεώσει το χερούλι. Να βγάλουμε και αυτό για να καταλάβετε. Το πάμε όσο πάνω πάει. Το βλέπετε ότι φρακάρει. Μας έφυγε η βελόνα. Λοιπόν, βλέπετε ότι έχει φρακάρει το χερούλι μας. Εκεί λοιπόν που έχει φρακάρει το χερούλι, θα κάνουμε τα κάτω ραψιματάκια μας. Και επειδή εδώ είναι η φοδρούλα μας,
Λοιπόν, επειδή εδώ είναι η φοδρούλα μας, θα πρέπει να βάλουμε τον κόμπο μας κάπου που να μην φαίνεται. Δηλαδή μπορούμε να το περάσουμε σε κάποια τρυπούλα από εδώ, εκεί, το βλέπετε που έχει μια τρύπα εδώ. Εδώ για να φτάσουμε στο σημείο που το θέλουμε, ο κόμπος θα μείνει μέσα τώρα. Να το, βλέπετε, έμεινε μέσα ο κόμπος μας. Και τώρα πάμε να ράψουμε σε αυτό το σημείο εδώ. Οπ, μας έφυγε. Ένα λεπτό τον κάνουμε λίγο μεγαλύτερο, για να μην μας ξαναφύγει. Εκεί, τώρα δεν θα φύγει. Λοιπόν, μπαίνουμε και βγαίνουμε εδώ. Τραβάμε για να πάει ο κόμπος μέσα. Τον πιέζουμε και λίγο για να μπει. Μπήκε. Το βλέπετε? Δεν φαίνεται τίποτα. Ωραία. Πάμε τώρα να ράψουμε. Από εδώ και εδώ. Από εδώ. Δεν πιάνουμε τη φόδρα μας, είδατε? Πιάνουμε μόνο το πλεγμένο κομμάτι. Από εδώ και εδώ. Εδώ τώρα, επειδή δεν φαίνεται, μπορούμε να περάσουμε τη βελονίτσα μας, να τη βγάλουμε σε κάποια τρυπούλα πάλι, ό,τι κάνουμε και στα μιγκουρού με τα κουκλάκια δηλαδή θα κάνω. Εκεί. Και μετά θα ξαναμπούμε λίγο εδώ για να πάμε λίγο πιο δίπλα. Εκεί, για να ράψουμε και το άλλο. Έτσι, να το. Ράβουμε και το άλλο. Και το έχουμε τσακώσει τώρα, το χερουλάκι μας, δεν φεύγει. Ωραία, δεν είναι? Δεν είναι δύσκολο, εύκολο είναι. Εδώ. Τι κάνουμε τώρα για να το στερεώσουμε, γιατί θα πρέπει... Λοιπόν, τι θα κάνουμε? Θα φέρουμε την κλωστούλα μας στο πάνω σημείο, εκεί που δεν έχει φόδρα. Εκεί θα τεντώσουμε. Εδώ δεν έχουμε φόδρα. Και θα πάμε εδώ τώρα. Αυτό θα το κάψουμε, είπαμε. Θα πάμε εδώ και θα το στερεώσουμε. Αποφύγαμε δηλαδή σε όλα τα ραψίματά μας, αποφεύγουμε να τρυπήσουμε τη φόδρα. Άλλη μία θα το περάσω. Από μέσα. Σφίξιμο. Έχουμε πολύ κάψιμο μετά. Και κόψιμο πάει και αυτό. Λοιπόν, το χερουλάκι μας, να την κλείσουμε κιόλας να το δείτε. Μέσα αυτό για μετά. Λοιπόν, το χερουλάκι μας έχει μπει, το βλέπετε τι ωραίο που είναι? Να το. Εδώ λοιπόν τώρα στο κέντρο θα βάλουμε το handmade, ένα λεπτό να το βρω μόνο, να το. Εδώ. Θα βάλουμε στο κέντρο το handmade, εδώ κάπου. Θα το πιέσουμε με ωραίο τρόπο, γιατί έχουμε βάλει ήδη τη φόδρα και δεν θέλουμε να τη χαλάσουμε. Το πιέζουμε τα δύο αυτάκια για να μπει καλά. Μπήκε. Εκεί. Ωραίο δεν είναι? Πάμε τώρα λοιπόν να φτιάξουμε τη φούντα. Αυτή λοιπόν τη φούντα που θα σας δείξω θα την κάνετε για τα πάντα. Δηλαδή εγώ την κάνω στα κολλιέ μου. Να το. Το βλέπετε? Αυτή τη φούντα την κάνω και στα κολλιέ. Οπότε μπορείτε να τη φτιάχνετε παντού. Παίρνουμε 3 μουλινέ. Έτσι. Από το ένα μουλινέ τραβάμε λίγη κλωστούλα. Εκεί. Εκεί. Την τραβάμε και την κόβουμε. Ωραία. Παίρνουμε τη βελόνα. Περνάμε μέσα το μουλινέ. Και ερχόμαστε, περνάμε από το πρώτο, από το δεύτερο, και από το τρίτο. Περάσαμε έτσι. Ερχόμαστε εδώ στην ακρούλα και το δένουμε. Αυτό δεν το έχουμε πειράξει ακόμη, τα αφήνουμε για να είμαστε σίγουροι ότι δεν θα χαλάσουν, έτσι. Το δένουμε σφιχτά.
Εκεί, να πάει στο κέντρο και το δένουμε. Το δέσαμε. Τραβάμε αυτά κάτω. Βλέπετε? Εκεί. Τώρα μπορούμε να τα βγάλουμε. Ό,τι περισσεύει εδώ κάτω, γιατί το μουλινέ είναι έτσι τυλιγμένο, το κόβουμε. Και μετράμε μετά τη φούντα που θέλουμε να την κόψουμε, αλλά θα τη δούμε μετά. Λοιπόν, κόβουμε και αυτό το κομματάκι θα μας χρειαστεί. Και πάμε εδώ τώρα, κρατάμε με το χεράκι μας εδώ και περιστρέφουμε αυτό εδώ το νήμα. Αφήνουμε αυτά γιατί θα τα χρειαστούμε για να το δέσουμε. Το περιστρέφουμε αρκετές φορές, να γίνει λίγο παχουλό εδώ, έτσι. Εκεί, αρκετές φορές. Ωραία. Ερχόμαστε τώρα εδώ και το δένουμε. Το σφίγγουμε καλά και το δένουμε. Εκεί. Ωραία. Πάμε να κόψουμε τώρα αυτά που δεν χρειαζόμαστε. Το μικρούλι, το μεγάλο δεν μας πειράζει γιατί θα πάει προς τα κάτω, Πάμε τώρα εδώ και μετράμε μέχρι που θέλουμε να φτάσει η φούντα μας. Εντάξει, μην την κάνουμε και υπερβολική, εκεί είναι καλά νομίζω, έτσι δεν είναι? Ναι. Πάμε να μετρήσουμε ένα λεπτό και από την άλλη μεριά για να είμαστε σίγουροι ότι οι δύο φούντες θα βγουν ίδιες. Λοιπόν, εδώ είμαστε, άρα το κόβουμε εδώ. Εκεί. Η φούντα μας λοιπόν είναι έτοιμη. Βλέπετε? Νάτι. Αυτή τη φούντα λοιπόν τώρα, σε πιο μικρή, σε πιο μεγάλη, το βάζετε σε τραπέζο, μάντιλα, σε σεμέν, στο κολλιέ σας, όπου θέλετε, έτσι. Είναι μια τεχνική που αξίζει να την ξέρουμε. Πάμε τώρα πάλι από εδώ. Εδώ λοιπόν τώρα τι κάνουμε? Παίρνουμε. Εγώ έχω λίγη ασημοκλωστούλα. Για τσαχπινιά το έκανα τώρα. Εσείς αν δεν θέλετε, δεν το κάνετε. Απλώς εγώ μου άρεσε και είπα να είναι ασορτή με το εσωτερικό. Πάντα μου άρεσε να τα πειράζω. Πάμε εδώ και τι κάνουμε? Πιάνουμε εδώ. Το γυρνάμε στο πάνω μέρος αυτού που κάναμε. Δεν κάναμε ένα τέτοιο εδώ? Στο πάνω του μέρος. Αρκετές φορούλες. Εκεί. Να πάει αρκετά επάνω. Εκεί. Λοιπόν, πάμε τώρα από κάτω και ξαναρχίζουμε από την κάτω πλευρά του. Αφού τελειώσουμε, πάμε πίσω και δένουμε αυτά τα δύο. Λοιπόν, θα πιάσω γιατί το αφήσαμε μικροσκοπικό το ένα. Θα τα καταφέρω όμως. Ναι, το πιάσαμε. Το πιάσαμε. Να το σφίγγουμε. Και πάλι, άλλο ένα κομπάκι. Και το σφίγγουμε. Λοιπόν, από αυτή την πλευρά λοιπόν τώρα και ψυχαναγκαστική, τι να κάνουμε τώρα? Από αυτή την πλευρά το κόβουμε. Είναι η πίσω του πλευρά. Το κόψαμε. Λοιπόν, πάμε εδώ τώρα και το περνάμε από μέσα τη μία θηλίτσα. Ωραία, να το φέρουμε λίγο πιο εδώ. Εκεί το γυρίζουμε για να πάει σωστά, να πάει πίσω πλευρά, έτσι. Το περιστρέφουμε κάνα 2 φορές. Τώρα είναι μαύρο με μαύρο, δεν ξέρω αν φαίνεται στο βίντεο. Το ξαναπερνάμε από μέσα. Εκεί. Και άλλη
Και άλλη μια φορά, για να είμαστε σίγουροι. Και αυτό. Δηλαδή περιστρέφουμε τη μια άκρη και την άλλη, έτσι. Ωραία. Και αφού την έχουμε περιστρέψει αρκετές φορούλες, το δένουμε. Αυτή η τσάντα θα είναι πολύ ωραία και σε άλλα χρώματα φυσικά. Έτσι. Και είναι αυτή η φωτίτσα μας. Αυτή. Δεν είναι πολύ όμορφη? Είναι ωραία κομμένο αυτό? Όχι. Κάτι μας περισσεύει εδώ. Το κόψουμε γιατί εμένα μου αρέσει να είναι ίσια. Εκεί. Ωραία. Τώρα είναι σωστή. Τελειώσαμε. Λοιπόν, τώρα αποφασίζουμε μαζί τι θα βάλουμε. Αυτή είναι καταρχάς, είναι φανταστική. Είναι έτοιμη, νάτι. Έτσι. Είναι μία τσάντα καταπληκτική. Νάτι. Φοβερή. Αλλά μπορούμε να την κρατήσουμε, είπαμε, εγώ σαν βαρελάκι. Εγώ γιατί έκανα τόσο φαρδιά τα πλαϊνά? Γιατί όταν την τεντώσουμε και την πιέσουμε, το βλέπετε, γίνεται ένα ωραιότατο βαρελάκι, που είναι πάρα πολύ στη μόδα και τα βαρελάκια. Οπότε να τη τσάντα μας. Γίνεται και βαρελάκι. Εδώ λοιπόν στο βαρελάκι τώρα υπάρχουν πολλές επιλογές. Είτε θα βάλουμε λουρί, αυξομοιούμενο, ταχυδρόμου που λέμε, το οποίο μπαίνει κανονικά έτσι. Να το δούμε, δεν χάνουμε τίποτα. Λοιπόν, είτε μπαίνει έτσι και είναι μια ωραιότατη τσάντα. Το γιατί αυτό. Εκεί. Να τη δούμε λίγο. Είναι αυτό. Καλά, βέβαια πιο κοντό, έτσι. Είναι αυτή. Εάν βάλουμε χερούλι ταχυδρόμου, έτσι. Είναι αυτή. Φοβερή και αυτή. Πάμε τώρα να δούμε τι άλλο μπορούμε να κάνουμε. Βγάζουμε λοιπόν τώρα το χερούλι και πάμε να βάλουμε αλυσίδα. Εμένα προσωπικά, τώρα εντάξει είναι καθαρά προσωπική επιλογή, εμένα μου αρέσει η αλυσίδα. Μ' αρέσει. Είναι το άλλο. Είναι πιο κομψή με την αλυσίδα ή με την άλλη είναι πιο σπόρα, έτσι, εντάξει. Περνάμε τα κρικάκια μας. Να τη δούμε και με αυτήν. Τι έγινε αυτό? Ωραία. Να περάσουμε και αυτό. Και μετά το ισιώνουμε. Την ισιώνουμε. Και πάμε εδώ. Και περνάμε τον κρίκο. Έναν από εδώ. Και έναν από εκεί. Αυτό. Λοιπόν, να το δούμε και με. Αυτό εδώ μεταξύ θα σας πω και κάτι, ένα άλλο μυστικό. Λοιπόν, πάμε να το δούμε. Και με την αλυσίδα. Δεν είναι πολύ όμορφη και με την αλυσίδα? Νομίζω ότι είναι εξαιρετική. Είναι άλλο με την αλυσίδα. Έχει άλλη όψη. Δεν είναι υπέροχη? Λοιπόν, όταν όμως την κρατάμε, κοιτάξτε λίγο. Να την πιέσω. Όταν όμως την κρατάμε και έτσι, η αλυσίδα αυτή είναι και διακοσμητική. Το βλέπετε τι ωραία που είναι. Ακόμη και έτσι είναι εξαιρετική. Ακόμη και σαν διακοσμητικό η αλυσίδα. Βλέπετε, από όποια πλευρά και να την κρατήσετε. Είναι μία τσάντα που πιστεύω ότι θα σας αρέσει πάρα πολύ. Εγώ την καταχάρηκα. Και τη συντροφιά σας και την τσάντα. Λοιπόν, μέχρι το επόμενό μας βιντεάκι, να είστε όλοι καλά. Φιλιά πολλά, περιμένω τα σχόλιά σας για όλα αυτά που ανεβάζουμε, έτσι. Λοιπόν, φιλιά.